Γεια σας από την υπέροχη Λευκοσία. Αυτό το βίντεο είναι για τους φίλους μας τους ερευνητές. Είτε είναι εξ Ελλάδος είτε είναι Κύπροι ερευνητές. Άτομα τα οποία δηλαδή χρησιμοποιούν κυπριακές εταιρείες για να απορροφούν κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως το Horizon 2020. Άρα, υπάρχουν κάποιες ιδιαιτερότητες, τις έχουμε αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο, τώρα θα πούμε λίγες λεπτομέρειες, διότι είναι πολύ σημαντικό να μην μπλέξετε με την Ευρωπαϊκή Ένωση ή και με τις φορολογικές αρχές της Κύπρου. Οι κυπριακές εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με ευρωπαϊκά κονδύλια έχουν διαφορετικό χειρισμό λογιστικών, φορολογικών και παρουσιαστικό. Δηλαδή, ο τρόπος που παρουσιάζονται οι οικονομικές καταστάσεις τους είναι λίγο διαφορετικές από μια εμπορική εταιρεία. Τι εννοούμε με αυτό, θα σας πω τώρα. Θα απολαύσουμε λίγο τη θέα εδώ της υπέροχης Λευκοσίας. Λογιστικά. Τα λογιστικά αυτών των εταιριών καταρχήν πρέπει να είναι ανά έργο, ανά χρονιά. Άρα δεν μπορεί ο λογιστής σας να βάλει, αν ασχολείται η εταιρεία σας με 5 κονδύλια ή 3 έργα, να τα βάζει όλα μαζί. Πρέπει τα έξοδα όπως και οι προκαταβολές να είναι αναέργων, έτσι ώστε λογιστικά να μπορούμε ανά πάσα στιγμή να ξέρουμε τι εισπράξαμε ένα έργο και ποια είναι τα έξοδα ένα έργο. Το ίδιο ισχύει και για έξοδα όπως παροχή, λήψη υπηρεσιών, ταξίδια εξωτερικού, ταξίδια εσωτερικού και ούτω καθεξής. Άρα πρέπει να υπάρχει μια όμορφη παρουσίαση ανά έτος, ανά έργος για το που βρίσκεται η εταιρεία και με ποια ευρωπαϊκά έργα ασχολείται. Το δεύτερο και πιο σημαντικό είναι ότι δεν φορολογείται η κυπριακή εταιρεία πάνω σε όλα τα κονδύλια που απορροφείται, αλλά πάνω στο κέρδος που αφήνει το συγκεκριμένο έργο και που επιτρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι, καταρχήν, αφού η κυπριακή εταιρεία δεν βγάζει τιμολόγια, πώς θα έχει φόρους. Βλέπουμε σε διάφορα λογιστικά που παίρνουμε καινούριους πελάτες, τους οποίους εξυπηρετούσαν άλλοι συναδέλφοι, πολλά λάθη, καθώς πλήρωναν φόρους και φόρους μερισμάτων και εταιρικούς φόρους αχρίαστα. Η κυπριακή σας εταιρεία θα πληρώσει φόρους μόνο στο περιθώριο κέρδους και όχι σε όλους τους πόρους τους οποίους έχει απορροφήσει. Και αυτό συνάδει με το προηγούμενο, με την αρχαιοδέτηση τη λογιστική. Πώς θα ξέρει ο φόρος εισοδήματος εάν η κυπριακή εταιρεία ασχολείται με 5 διαφορετικά έργα, ποιον είναι αυτό το κέρδος από όλο το κονδύλι που έχει απορροφήσει και από όλα τα χρόνια που είναι σε ισχύ το κονδύλι. Άρα, όπως βλέπετε, χρειάζεται σοβαρή εξειδίκευση για τη διεκπαιρέωση αυτών των λογιστικών και φορολογικών εργασιών. Κάτι που εμείς η εταιρεία μας εξειδικεύεται φυσικά, διότι τα τελευταία 5 χρόνια έχουμε πάρει πάρα πολλές κυπριακές εταιρείες που ασχολούνται με ευρωπαϊκά έργα. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι το τι θα δείχνουν οι ελεγμένοι ισολογισμοί σας, τα audited financial statements σας, το εκάστοτε έτος, και αν θα φορολογείτε, αυτή η φορολόγηση πρέπει να μπορεί να δέσει, να κουμποθεί όπως λέμε, με το ανάλογο έργο και να ξέρουμε από ποιας χρονιάς είναι αυτό το περιθώριο κέρδους το οποίο φορολογείται τώρα. Υπάρχουν διάφοροι πελάτες οι οποίοι άλλοι θέλουν να τα σπάζουν κατά την περίοδο του έργου το κέρδος και να φορολογείται, άλλοι κατά το πέρας του έργου και ούτω καθεξής. Αυτά είναι πράγματα που θα συζητήσουμε και θα αποφασίσουμε. Μια άλλη πολύ σημαντική λεπτομέρεια είναι ότι δεν χρειάζεται να βγάλετε τιμολόγια πωλήσεων, διότι δεν πωλείτε κάτι, αλλά ζητάτε τους πόρους τους ευρωπαϊκούς. Άρα είναι request for payments που βγαίνει και όχι sales invoice. Άρα έχουμε δει και λάθη όπου κάποιοι έχουν εγγραφεί και στο ΦΠΑ, έχουν πάρει και λάθος ΦΠΑ και βγάζουν τιμολόγια στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς ΦΠΑ ή χρησιμοποιούν λάθος νούμερα του ΦΠΑ. Διάφορα, βλέπουμε διάφορα.
Όλα αυτά είναι λάθος. Υπάρχουν τρόποι για να είναι όλα συγκυρισμένα και το κέρδος να τιμολογείται. Αυτό θα σας το εξηγήσουμε εμείς με ποιον τρόπο είναι καλύτερα να γίνεται. Αλλά γενικά πρέπει να θυμόμαστε ότι δεν βγάζουμε τιμολόγια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά ζητούμε πληρωμή. Άρα είναι το request for payment. Όσον αφορά τον ΦΠΑ, εμπίπτουν οι γενικοί κανόνες του φόρου προστιθέμενης αξίας, η αντίστροφη μέτρηση, το VS για την παροχή υπηρεσιών, να χρησιμοποιείτε την εταιρεία σας για να παρέχετε υπηρεσίες όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και σε τρίτους. Εάν λαμβάνετε υπηρεσίες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εμπίπτει το reverse charge. Και γενικά δεν υπάρχει κάποια διαφοροποίηση από άποψης ΦΠΑ. Η διαφοροποίηση εμπίπτει από άποψης φόρου, εταιρικού φόρου εδώ στην Κύπρο. Περισσότερες πληροφορίες στείλτε μου ένα email στο kt@cyprusaccountants.com.cy. Υπάρχτε μας ένα τηλέφωνο, το τηλέφωνο αναγράφεται στο website μας cyprusaccountants.com.cy και με μεγάλη μας χαρά θα σας εξυπηρετήσουμε.